Ναι, ναι, ναι. Ψάξε το, κάψε να βγάλεις. Μπράβο. Εφευρέτη κλάδο. Ναι, ναι. Ναι, εμένα δεν με φτάνει. Όπου βγάλατε τα κάγκελα. Ένα ξύλινο τυχάκι για να χωρίζει τα μαθαίνει το κουζινάκι και τον πάγκο. Δεν είμαι εγώ γέρος ακόμα να κάνω, να ζω σαν... Είσαι γέρος. Γιατί είναι μεγάλος χώρος. Να πω μέσα. Μην γίνει κατασκευή. Όχι, γρήγορη, δεν ανεβαίνουμε εμείς πάνω. Γιατί Μπαμπά, είναι μεγάλος χώρος. για πέφτει. Το φεδρώσανε παιδί μου αυτό, δεν βλέπεις. Εδώ είμαστε. Θα πέσει. Θα πέσουμε εμείς. Μην ανέβει, σου είπα. Θα φύγουμε. Δεν ανεβαίνουμε, μην μου το ξαναπείς. Να ανεβώ. Όχι, ανέβηκε ο παππούς. Δεν κάνει να ανέβετε εσείς. Τι με φώναζες, από πού, για να δω. Εκλείσα τα παραθύρια. Τι είναι αυτό, πού τα βρίσκατε. Δηλαδή δεν το έχει πάρει ακόμα, δεν το έχει πάρει ακόμα μόνο. Αυτό είναι το σημείωμα. Ναι. Όχι, αυτό δεν είχε. Δεν το κάνω, δεν το κάνω. Να κάνω πάνω. Ένας βάτραχος, ένας βάτραχος. Πού είναι? Ένας ο βάτραχος. Δεν το ξέρεις να πονάς. Άνοιξε το πορπαγκάζ. Δεν το ξέρεις να πονέσεις. Άνοιξε το... Τι είναι το Αγγλία. Έχει τη δουλειά κάτω. Πού? Στο ίδιο. Δουλεύετε. Κάνουν τα πλακάρια.